Λοιπόν, φτάσαμε στο Τεπελένι. Φτάσαμε στο Τεπελένι. Πήγαμε λοιπόν, σκάψαμε το χιόνι, κάνα μέτρο, έβαλαν τον τύχη πάνω, τρυπώσουμε μέσα. Με βγάλουν σκουπό του βράδυ κινητών. Έβγαλαν τα τέτοια τα σκουπιές, πολυβόλα, λοιπόν, πάω σε μία τη σκουπιά τη νύχτα, κινητός σκουπός τώρα. Εγκατελειμμένο του πολυβόλου. Οι Ιταλοί έφτασαν στο σχολείο σήμερα, έρχονταν σαν τα κελάδια, ήταν μπλε οι στολές, το χιόνι άσπρο, αλλού είχε χιόνι, αλλού δεν είχε. Αλλά μία χιόνι, μία χαλάγη, μία ξεστεριά. Πάμε για τη σύγκρουση γιατί δεν θα μας φτάσει η ταινία. Λοιπόν, δεν που έρχονταν, παίρνω το πολυβόλο, κάθομαι καλή, ταπ, οι σφαίρες εκεί, ραβάω ολόκληρη ταινία, 30 σφαίρες. Λοιπόν, αρχινάνε στο ρικαντιό. Στα όπλα μας έπιασε, τις φωνάζω. Λοιπόν, δεν σηκώθηκαν κανένας. Βάνει ο Πλωμοβίδης με το τουμπρόν και τους κάνει τις πιτζέγια ένα στόχο και γυρίζει πίσω του Μανώντα, μη ρωτάς τι έγινε εκεί, δεν ξέρω. Τι τριβάλα έγινε. Εκείνο και αν δεν ήμουν εκείνη τη σκουπίδα, θα μας πιάνουν τους νους. Την άλλη μέρα εξόρμηση. Με τη φόβου ρόγχη, αυτοί που βρίσκαμε μέσα στα τέγια. Λοιπόν, σκοτώνει το λοχογός του ενάτου λόχου και δεν αναλαβαίνει την πρωτοβουλία άλλους αξιωματικούς να αναλάβει την τέγια. Λοιπόν, να προχωρήσει, έκατσα εκεί πίσω, προχώρησαμε με 50-100-200 μέτρα, μας έβαλαν και τα πλάγια. 65 μέτρησαμε στο δρόμο, τραυματίσαμε. Δική μας? Δική μας βέβαια, 65 από του ρόχου, του 90 του ρόχου. Νεκροί. Νεκροί, γιατί είχαμε και από μπρος, αλλά είχαμε και τα πλάγια πειρά τώρα. Δεν ανέλαβε την πρωτοβουλία να βάλει άλλους και μας πλαγιόβαναν. Λοιπόν, σκοτώνει το λοχείο μου, σκοτωλής από το δομίστα, τραυματίστηκα εγώ, στο χέρι. Σηκώνω το χέρι μου τώρα να δει τι γίνεται. Λοιπόν, περνάει, σκάει άλλος ο Πλωμοβίδα έτσι, σαν χερμοπίδης, και περνάνε τα βλήματα όλα εδώ και έκοψαν τα πέντα από τη χλένη και με παίρνει και πάει ο Περσογένας στο Ρήνο και πάει και την πάνει εδώ από κάτω. Στη Σιαγώνα από κάτω. Στη Σιαγώνα, το κόκαλο και λέω έκανα καμπόες κολτούμπες, τον κοντρολί τον λέει έτσι, τον πέτυχε μέσα στο κεφάλι και δεύτερα περιμένα. Τον διέλυσε. Εύχαστε για τον μητώπεσε μετά. Από εκεί και πέρα, ένα χρόνο, 13 μήνες στο νοσοκομείο. Ήταν μεγάλο το τραύμα, ήταν... Σταυρό. Ωραία, σημαντική προσφορά, πάρα πολύ μεγάλη. Συγχαρητήρια και εύχομαι να μην ξανασυμβούν αυτά, αλλά αν συμβούν να βρούμε μετά. Άλλο σειρά. Ναι, θα περιοριστούμε, δεν θα πούμε πολλά. Δεν χρειάζεται και τόσο. Λοιπόν, είμαστε στον Παρπανίκο τον Κύρκο, κληρωτός του 34. Πόσα παιδιά περίπου ήταν από εδώ το 34? Ήμασταν 8. Μόνο 8. Τι απεργία κάνανε οι γυναίκες, ήταν στην Αμερική οι άντρες? Τι συνέβαινε? 8 παιδιά πρωτάκουστο αυτό στη Φτέρη. 8 δεν ήμασταν μόνο. Ήμασταν 12. Τέλος πάντων εγώ 8 θυμήθηκα. Πάει χωρίς να πούμε. Λοιπόν. Και πάλι λίγα είναι. Και στρατεύκα και 29 Αυγούστου. Μαζί και εσύ τότε... Τότε 34, 36 και 38. Λοιπόν, έφεγα από εδώ, πήγα στη Λαμία, μας τακτοποίησαν από εκεί, μας αρπάχνουν από αυτού και στην Καλαμπάκα. Από την Καλαμπάκα ύστερα στην Παλτούμα, τη γέφυρα. Μπαλτούμα? Ναι, στη γέφυρα του Παλτούμα έμεναν με κανένα 2 μέρες εκεί. Από εκεί μας αρπάχνουν λοιπόν στο Χάνι Βερβερνακίου, στη Ζαραβίνα. Ζαραβίνα. Δίπλα ήταν του Δουλιανά και σου Πακιμούμπλου. Ναι. Λοιπόν, εκεί την άραξαμε ώστε... Δεν χρειάζομαι τίποτα εγώ. Σε αναφέραμε ως παρόντα τώρα για αφήγηση. Δεν έχω για αφήγηση τίποτα εγώ. Αυτή η δουλειά είναι του μονομάχους. Ναι. Να πας στο καλό. Λοιπόν, στη Ζαραβίνα που λες. Εκεί την άραξαμε όσο κυρίως και ο πόλεμος. Σαν τη σημερινή την ημέρα. Και 6 ώρα ήμασταν στη φυλακή, ας πούμε, όλη τη νύχτα με τακτοποιημένοι από πυρομαχικά και σούπα και μούπε. Το πρωί κατά 6 ώρα λοιπόν, 28, μπαμ η γέφυρα της Κακαβιάς. Λοιπόν, εκεί την ανατείναξαν, έπιασε άλλη, η διαταγή ήταν όμως για να πιστοφορέσουμε. Τώρα το πώς έγινε άτακτη πιστοχώρηση, άλλο έγινε ο κύριος. Άλλο, ναι. Ήταν το πρόγραμμα για να τα αφήσουμε να μπουν μέσα.
Λοιπόν, το σχέδιο δηλαδή, γιατί πάντα υπάρχει ένα σχέδιο στρατηγικό. Για να μέσα, ναι. Για να τους αρχίσουμε να πάει στο κοινό. Λοιπόν, εμείς έπιασαμε από εδώ κοχλιούς. Κοχλιούς, ναι. Κοχλιούς, μαζί με τον Ταγματάρχη. Ο Ταγματάρχης ήταν κάποιος Ασημακόπουλος, λέγοντα. Την Πελοπόννησο κάτω θα ήταν. Δεν ξέρω από πού. Καλά, δεν έχει σημασία, λέω. Λοιπόν, εδώ μεταξύ, τον καταβλισμό τον απαράτησαμε όπως ήταν. Όπως ήταν. Με τον μπαμ, ας πούμε, τα παράτησαμε όλα. Αφού φύγατε ατάκτος, βέβαια. Λοιπόν, έφτασαν κατά αεροπλάνα. Λοιπόν, άρχισαν, είδαν τον καταβλισμό, άρχισαν και έρχαν εκεί στη Ζαραβίνα που ήμασταν δίπλα. Ναι. Άρχισαν και έρχαν. Εν τω μεταξύ όμως, άρχισε και ο καιρός, ας πούμε, να ψιλοβρέχει. Λοιπόν, πες το χωρώντας από εκεί, μερικοί τώρα το βρήκαν καλό με το πρώτο μπαμ, ας πούμε, που έγινε στη Κακαβιά. Ανατείναξαν τη γέφυρα, είπαν πού πάει ο δρόμος για τη Λαμία. Αχα. Βέβαια. Είχαμε και από εδώ κάτι τέτοια νότα, ας πούμε. Είχαμε και από εδώ. Λοιπόν, στέπιασαν στην Παλτούμα τη γέφυρα. Στέπιασαν στην Παλτούμα τη γέφυρα, από εκεί πήγαν στα Γιάννενα,